και να προκόψει και να αφήσει και από όλους πίσω, όπως έρχεται η Εκκλησία μας. Επαναλαμβάνω, αυτό είναι φυσική τάξη και το είπαμε προηγουμένως. Άσε και θύγει, επίησε ο Θεός και ευλόγησε αυτούς. Μάλιστα. Λοιπόν, όμως δεν έπλασε ο Θεός ανθρώπους και τους έβαλε σε καταναγκαστικά έργα, σαν τύραννος, όλοι στο γάμο. Όχι, δεν το έχει πει αυτό. Υπάρχει επιλογή στη ζωή και εδώ στην προκειμένη περίπτωση η επιλογή ονομάζεται εξαίρεση. Όταν στο 1 εκατομμύριο βρίσκεται ένας και λέει θέλω να γίνω μοναχός, αυτό είναι εξαίρεση. Δεν είναι καταστρατήγηση του κανόνα που λέει πρέπει να παντρεύεται ο άνθρωπος. Αλλά είναι εξαίρεση και είναι και σεβασμός στην ελευθερία του ανθρώπου που κάνει αυτή την επιλογή. Λοιπόν, για να ακολουθήσει κανείς την εξαίρεση, πρώτο προσόν είναι να έχει εσωτερικά την πίστη. Να έχει από μέσα του μία εσωτερική παρόνηση. Να το σπρώχνει δυνατά. Να είναι, θα λέγαμε, όπως λέμε και στην Εκκλησία μέσα, καλεσμένος από τον ίδιο τον Θεό. Αυτό το κάνει ο Θεός, επαναλαμβάνω, σε εξαιρέσεις, γιατί εκείνος βλέπει τα βάθη της καρδιάς και αν μπορεί ο άνθρωπος να σηκώσει το σταυρό της Αγαμίας. Και είναι σταυρός η Αγαμία. Είναι μεγάλο σταυρός η Αγαμία. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, είναι κλίση από τον Θεό, γιατί είναι μεγάλο σταυρός και τον βοηθάει ο Θεός με τη χάρη του και προχωράει. Μάλιστα. Πάντοτε, όχι μόνο τώρα που το ρωτάς εσύ, αλλά η ιστορία αυτή επαναλαμβάνεται από τότε που όχι μόνο σε εκείνον που αγαπάει το μοναχισμό, αλλά και σε εκείνον που ζει στον κόσμο να αγαπάει εξαιρετικά τον Χριστό, υπάρχουν 1000 χέρια που πέφτουν πάνω και του λένε «Alt me». Όχι. Όντως είναι πραγματικότητα. Όχι. Όχι με τον Χριστό. Θα παλαβώσεις. Όχι, άγαμος, θα σου στρίψει. Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτά τα πράγματα τα φωνάζει το παρελθόν, γιατί επαναλαμβάνονται. Γιατί γίνονται αυτά. Γιατί αυτοί που προβάλλουν αντίσταση σε αυτόν που αγαπάει και έχει την κλίση να γίνει μοναχός, έχουν άγνοια. Άγνοια 100%. Μάλιστα. Δεύτερον, έχουν την αντίληψη ότι αντιστρατεύονται στη φύση. Σου λέει, κάτσε, η φύση δεν μας λέει άλλα πράγματα. Άλλα μας λέει η φύση, εσύ κάνεις άλλα πράγματα. Έτσι, γιατί πας κόντρα στη φύση, σου λένε. Και είναι ένα επιχείρημα που επαναλαμβάνεται και λέγεται συνεχώς. Πας κόντρα στη φύση. Και δεν κάθεται να φιλοσοφείς και να πει, ρε, από τον εαυτό μου καταλαβαίνω δεν μπορώ να πάω κόντρα στη φύση. Αυτός πώς θα καταφέρει, αυτό δεν το σκέφτεται. Θα πω και παράδειγμα και θα, αν έχεις να ρωτήσεις, θα ρωτήσεις πάλι. Είχα πάει με ένα φίλο μου στο Άγιον Όρος. Λίγο πριν φτάσει το καΐκι σε μια απόσταση από την Αμμουδιά, έβλεπα από πέρα που κάνανε μπάνιο, άντρες, γυναίκες εκεί. Και γυρίζει και με κοιτάζει και μου λέει, τώρα κατάλαβα ότι αυτοί που εκεί μέσα είναι στα μοναστήρια έχουν το Θεό. Κλεισμένοι εκεί μέσα, αυτοί έχουν το Θεό. Εγώ μόλις είδα τις γυναίκες, λέει, στην παραλία, κόκκινα, πράσινα, άσπρα, ανακατεύθηκα, μου λέει. Άρα, για να μπορείς να έρθεις αντιμέτωπος με αυτή τη φύση και αυτή την ορμή που σε σπρώχνει, για να
Έχει σχέσεις αρχικές και μάλιστα με οποιοδήποτε, δεν γίνεται αλλιώς παρά μόνο να έχεις δύναμη Θεού. Από εκεί το κατάλαβα, μου λέει. Τώρα βγαίνοντας έξω, πήγε για πρώτη φορά σε κανόνας. Πήγε μαζί. Επαναλαμβάνω. Το να γίνεις όπως το έθεσες, μοναχός, είναι κλίση. Είναι κάλεσμα Θεού. Είναι εσωτερική παρόρμηση. Σε αυτή την περίπτωση, αν όλη η κοινωνία πέσει επάνω για να το εμποδίσει, δεν θα κάνει τίποτα. Απολύτως τίποτα. Ο νέος ή η νέα που έχει επιλέξει εκείνο το δρόμο, θα το κάνει, γιατί έχει τη δύναμη του Θεού και είναι πάνω από όλες τις δυνάμεις άλλες. Όποιες είναι αυτές. Σκέψου τώρα, εσύ άφησε το σπίτι, άφησε τα λεπτά, άφησε τις απολαύσεις, άφησε όλες τις ανέσεις της ζωής, όλα τα καλά, όπως τα λέει ο κόσμος, και λες, τα παρατάω, τα κλωτσάω και φεύγω. Είναι εύκολο. Κάντε. Σαφώς δεν είναι εύκολο. Γι' αυτός όμως τους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να γίνουν μοναχοί ή μοναχές, πάνε σε μοναστήρια και κατόπιν φεύγουν. Τι έχουμε να πούμε. Τι έχουμε να πούμε. Και αυτούς. Και κατόπιν φεύγουν. Και κατόπιν φεύγουν. Κάτι δεν τους αρέσει, φεύγουν. Το θέμα είναι, παραλαμβάνω, σε όλες τις περιπτώσεις, σωστό είναι αυτό που λες, μπορεί να και υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις που πάει ο νέος για να μονάσει. Και το βλέπουμε κάθε ένα-δύο τηλεγόνια σχόλου βέβαια στη συνέχεια. Γιατί υπάρχουν εξής παράγοντες. Οι εξής παράγοντες. Είπα προηγουμένως ότι ο νέος όταν πηγαίνει, σηκώνει σαν μοναχός ένα βαρύ σταυρό. Το έθεσα ομό, ένα βαρύ σταυρό. Γιατί η αγαμία είναι βαρύ σταυρός. Έχει να αντιμετωπίσει τα εξής ο μοναχός, εκεί που θα πάει. Πολλοί λένε να κάτσει εδώ, να αγιάσει. Όχι εκεί, εκεί μπορώ και εγώ να αγιάσω. Μάλιστα. Δεν είναι έτσι. Από τη στιγμή που θα πάει ο νέος στο μοναστήρι, θα κόψει το εγώ του και δεν θα υπάρχει εγώ. Θα λέει συνεχώς στον ηγούμενο και στους άλλους, ευλογείτε, που σημαίνει κάνω υπακοή, είμαι χωρίς τέλημα και ακούω σε εσάς. Σκληρό, πολύ σκληρό να πεις, τερματίζω το εγώ μου, δεν παίζει μέσα. Ένα αυτό. Δεύτερο, θα μιλήσω έτσι σε γλώσσα πολύ ομή, τον αρχίζει και αυτός, ο έξω από εδώ, του βομβαρδίζει το μυαλό, βομβαρδισμό πραγματικό, με όλες τις εικόνες και όλες τις σκέψεις που είχε περάσει από εδώ πριν φύγει. Όλα αυτά τα φέρνει, όχι όπως μας τα φέρνει εμάς εδώ, που βγαίνουμε και βλέπουμε και τα λοιπά. Αυτούν σε πολύ πιο δυνατό πόλεμο. Τον πολεμάει. Πολεμάει με το πνεύμα τη σάρκα του. Να το ρίξει. Και άμα το ρίξει, να πω ένα παράδειγμα. Και χρυσό τη σάρκα και άλλα πράγματα. Είχε γονείς. Είχε αδερφές. Πιθανόν να είχε και ορισμένα ευαίσθητα θέματα που ήθελα να αντιμετώπισε η πληγή από τον κόσμο. Όταν πάει εκεί, του βάζει το μυαλό. Ο πατέρας σου μπορεί να είναι άρρωστος. Η μάνα σου είναι στα τελευταία της. Η αδερφή σου δεν ξέρω τι άλλο παντρεύτηκε και χώρισε. Πήγαινε γιατί σε έχουν ανάγκη. Το βομβαρδίζει με σκέψεις. Όλα αυτά, ναι. Το βομβαρδίζει. Λοιπόν και κάτω από αυτή την πίεση την φοβερή τον πόλεμο, σαν άνθρωπος μπορεί να ανοίγει. Άνθρωπος είναι. Δεν παραδίδει εκείνο στον εαυτό του στον γέροντά του εκεί που βρίσκεται στον ηγούμενο, γιατί πρέπει ο μοναχός να παραδοθεί στα χέρια κυριολεκτικά του ηγούμενου. Να εξομολογείται και να λέει και την πιο μικρή λεπτεπίλητη σκέψη που τον βασανίζει. Διαφορετικά θα το τρώει. Κάτω από αυτή λοιπόν το φάσμα των πιέσεων, του πολέμου,
Αν κάνει κάποια μικρή παραχώρηση, τελείωσε, τα παίρνει και σηκώνει και φέρνει. Και έχουμε παραδείγματα τέτοια μοναχών που δεν είναι πολλά, που άφησαν το μοναστήρι και έδωσαν τον κόσμο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι, πως το λέει ο λαός, η καλογυρική είναι βαριά. Έτσι λέει, για να το λέει, έχει την αλήθεια του. Εκεί πηγαίνουμε. Δεν κατηγορούμε μετά αυτό που άφησε το όρος, γιατί άνθρωπος είναι, και εμείς που είμαστε εδώ πέρα και ζούμε στον κόσμο, κάνουμε χειρότερα και δεν τα λέγουμε. Δυστυχώς όλοι αυτοί που επικρίνουν την άφρα περίπτωση και β' περίπτωση του Μαλακών και τα λοιπά, κάνουν χειρότερα στον κόσμο μέσα. Αν βλέπουμε τον εαυτό μας, ποιος είναι, δεν θα τολμούσαμε να λέμε για τον άλλον, γιατί δεν μας περισσεύει χρόνος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Άκουσα ένα απόγευμα σε ένα συγκεκριμένο, σε ένα μεγάλο κανάλι, έναν επιστήμονα, να παραθέτει απόψεις σχετικά με τον αν υπάρχει Θεός και διάβολος. Και είπε, στην Αμερική σπουδαμένος με πτυχία κτλ., δεν θέλω να φέρω το όνομά του, είπε ότι όλα αυτά είναι δημιουργία της φαντασίας των ανθρώπων ή προκατασκευασμένα μέσα από την ίδια τη θρησκεία, από τον Αρχιεπίσκοπο συγκεκριμένα, από τους ιερείς, από τους μεγάλους, διότι η θρησκεία είναι το όπιο του λαού και πρέπει να υπάρχει αυτό το πράγμα έτσι ώστε οι πολιτικοί να κάνουν τη δουλειά τους. Και παράδειγμα είπε, εάν θέλει παράδειγμα η κυβέρνηση να περάσει ένα φόρο μεγάλους ανθρώπους, μπορεί να συνεννοηθεί, λέει, ακόμα το σώμα του, είπε, και με εκπροσώπους της Εκκλησίας, να γίνει κάτι εκκλησιαστικό, έτσι ώστε να πει ο ποιμενάρχης, ο μεγάλος, ο αρχιεπίσκοπος ή και οι Μητροπολίτες στις εκκλησίες σιγά σιγά κατά καιρούς μετανοείται, ήρθε η ώρα του Κυρίου, ο κόσμος θα είναι δηλαδή στραμμένος προς τα γη και οι υπόλοιποι κάνουν τη δουλειά τους, η πολιτική λέει, γιατί ο κόσμος είναι στραμμένος προς τα γη, άρα λοιπόν όλα αυτά είναι ένα ψέμα που σας λένε ότι ο άνθρωπος από μόνος του μπορεί να επιβιώσει, έτσι είπε, και όλα αυτά είναι δημιουργήματα της φαντασίας, δηλαδή ότι κάπου πρέπει να πιστεύει ενώ στην ουσία δεν είναι έτσι, γιατί ο άνθρωπος έχει τη δύναμη να κάνει πολλά πράγματα, αλλά όχι με κατεύθυνση. Έτσι είπε αυτός ο επιστήμονας Έλληνας στην Αμερική. Λοιπόν, τι γίνεται εκεί πέρα. Μπορεί να ακούγονται αυτά, όχι μόνο από αυτόν και από άλλους. Εγώ θα πω ότι είναι ανιστόρητος αυτός που το πήγε το πράγμα. Αγνοεί την ιστορία. Να εξηγήσω. Η Εκκλησία από την εποχή του Ιησού Χριστού που την ίδρυσε πάντα βρίσκεται υπό διωγμό. Δεν έχει ανάγκη να σταθεί σαν δεκανίκη κανενός πολιτικού. Κανενός πολιτικού. Μέσα στην πορεία των αιώνων, αν ανοίξουμε πρώτα τη γραφή, θα δούμε ότι αυτοί που κοντραρίστηκαν με τον Χριστό ήταν η πολιτεία, οι επίσημοι κυβερνώντες Εβραίοι. Αυτοί και τον κρέμασαν. Ένα. Η διάδοχη του Χριστού, οι Απόστολοι, κανένα άρχοντα επίγειο δεν τον αντιμετώπισαν χωρίς να είναι εχθρός τους. Όχι φίλος, αλλά εχθρός. Άλλωστε τους είχε δώσει το μήνυμα Χριστός. Θα σας οδηγήσουν μπροστά σε ηγεμόνες και σε βασιλείς. Θα σας δικάσουν, θα σας μαστιγώσουν, θα σας φυλακίσουν. Αυτά όλα πήραν, έλαβαν χώρα, έγιναν, πραγματοποιήθηκαν. Προχωράμε. Και βλέπουμε αυτοκράτορα της Ρώμης,